Ιωάννης Δασκαρόλης, ιστορικός, διδάκτορ σύγχρονης ιστορίας στο Πανεπιστήμιο Νεάπολης στην Πάφο. Καλησπέρα. Καλησπέρα κύριε Καλαρίτη, ευχαριστώ για την φιλοξενία. Εμείς ευχαριστούμε. Λοιπόν, μια ημέρα ένταση σημερινή λόγω των επιθετικών ενεργειών της Τουρκίας σε Κάσο και Κάρπαθο. Το ελληνικό πολιτικό σύστημα δυστυχώς δεν μπορεί να αναγνώσει ή κάνει ότι δεν μπορεί και επιλέγει να αγνοεί αυτό που είναι προφανές, την τουρκική πολιτική. Όμως εδώ υπάρχει ένα θέμα. Δεν είμαστε μόνο εμείς οι οποίοι έχουμε μια αστοχία γεωπολιτικής αντίληψης και ερμηνείας. Είναι πανευρωπαϊκό αυτό, σωστά, σε μεγάλο βαθμό. Σωστά. Και αυτό το οποίο μου κάνει και μεγάλη εντύπωση σαν απλό πολίτη είναι η φοβική αντίδραση των ηγετών της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε σχέση με το αν θα εκλεγεί ή όχι ο Τραμπ, επειδή τέλος πάντων έγινε μια επιλογή του Βάνς, ο οποίος έχει ένα αντινατοϊκό αποτύπωμα, αν θα αποδυναμωθεί το ΝΑΤΟ, και αυτή η φοβία, κυρία Καλαρίτη, εντυπωσιάζει γιατί διατυπώνεται και δημοσίως. Και ως πολίτη προσωπικά με γεμίζει και με άγχος και με φόβο και με απορία γιατί συμβαίνει αυτό. Αναμφίβολα το ΝΑΤΟ υπήρξε μια ομπρέλα η οποία κάλυψε την Ευρώπη για πάνω από 7 δεκαετίες. Αλλά απ' την άλλη πρέπει να έχουμε υπόψη μας ότι και η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν είναι ένα μικρό μέγεθος. Και γεωπολιτικά και οικονομικά, και θα πρέπει να γίνει και στρατιωτικά, εάν αυτό επιβληθεί από τις εξελίξεις. Αυτό που εννοώ είναι ότι σε περίπτωση, δεν καταλαβαίνω γιατί πρέπει συνεχώς να φοβόμαστε αν γίνει κάτι με τον ΝΑΤΟ, από τη στιγμή που έχουμε και τους πόρους, τους ανθρώπινους και τους στρατιωτικούς και όλα, για να μπορέσουμε να αντιτάξουμε μια αυτοάμυνα για την Ευρώπη. Γιατί προφανώς επί 7 και πλέον δεκαετίες η Ευρώπη είχε επαναπαυθεί στα αμερικανικά όπλα και στην αμερικανική ασφάλεια. Είχε άλλες προτεραιότητες, ανάπτυξη, κράτος πρόνοιας κλπ. Βασικά είναι αυτό που καταλογίζει, ορθώς κατά τη γνώμη μου, ο Τραμπ στους Ευρωπαίους, ότι παιδιά είστε free riders, είστε οι τζαμπατζίδες της υπόθεσης. Εντάξει, δεν μπορούμε να πληρώνουμε εμείς για τη δική σας ασφάλεια και εσείς να κάνετε, ας πούμε, κοινωνική πολιτική ανάπτυξη με αμερικανικές πλάτες. Και αυτό δεν ισχύει. Κοίταξε, Λάμπρο, αυτό δεν ισχύει απόλυτα. Δηλαδή υπάρχουν κράτη στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ανάμεσα στα οποία δεν είναι και η Ελλάδα, οι οποία έχουν κάνει κολοσιαίες δαπάνες για πολλές δεκαετίες. Επίσης δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι η Ευρώπη έχει και η ίδια αμυντική βιομηχανία και αρκετά εξελιγμένη κιόλας, όπως είδαμε με τα πλοία που είναι να αγοράσουμε από τη Γαλλία. Εγώ πιστεύω ότι απόλυτα η Ευρώπη μπορεί πάρα πολύ σύντομα, αν πάρθει πολιτική απόφαση, αν υπάρξει πολιτική βούληση, να έχει η ίδια την άμυνά της και να γίνει σεβαστή από εχθρούς και φίλους. Το τι θα κάνει η Αμερική, στο κάτω-κάτω είναι δικό της θέμα. Και δεν μπορώ να καταλάβω επίσης και όλους αυτούς τους αναλυτές που λένε ότι θα βγει ο Τραμπ και άμα βγει ο Τραμπ. Ας βγει ο Τραμπ, ναι. Δηλαδή, οι Αμερικανοί πολίτες θα επιλέξουν την καλύτερη επιλογή για τους ίδιους, γιατί δεν επιλέγουν ηγέτη για την Ευρώπη, επιλέγουν ηγέτη για την Αμερική. Σωστό. Και αυτοί ασταθμίσουν τι θα σημαίνει αν το ΝΑΤΟ τέλος πάντων υποβαθμιστεί. Νομίζω ότι το ΝΑΤΟ δεν εξυπηρετούσε μόνο την Ευρώπη, αλλά εξυπηρετούσε και την Αμερική. Βέβαια. Και επίσης υπενθυμίζω ότι η Ευρώπη είναι ο μεγαλύτερος καταναλωτής σε οπλικά συστήματα της Αμερικής. Σωστό αυτό. Εάν λοιπόν υπάρξει μια αντίθεση και μια κίνηση της Αμερικής ότι να υποβαθμίσει το ΝΑΤΟ, μπορούμε κάλλιστα λοιπόν και εμείς από την πλευρά μας, υπάρχουν αντίμετρα τα οποία μπορούν να πάρθουν, να σταματήσουμε δηλαδή να αγοράζουμε οπλικά συστήματα από την Αμερική, να επικεντρωθούμε στα ευρωπαϊκά και μια σειρά από άλλες πολιτικές που σίγουρα και αυτοί θα σκεφτούν πάρα πολύ πριν κάνουν κάτι τέτοιο. Με δύο λόγια, αυτό που θέλω να πω, δεν χρειάζεται να φτάνουμε στα άκρα, αλλά σίγουρα πρέπει και οι ηγέτες Ευρωπαϊκής Ένωσης να αντιλαμβάνονται σε ποιο υπερεθνικό σύνολο είναι οι ηγέτες. Δεν είμαστε δηλαδή η Ευρώπη, δεν είναι κάτι ασήμαντο και οικονομικά και γεωστρατηγικά. Και επίσης θα σκεφτούν και την ενίσχυση ενός ευρωστρατού, τη δημιουργία ενός ευρωστρατού. Καλά, χρόνια αυτή η συζήτηση. Πάντως, να σταθούμε σε 2-3 πράγματα. Λοιπόν, έχεις απόλυτο δίκιο, συμφωνώ, ότι οι Ευρωπαίοι απαιτούν από τους Αμερικανούς να εκλέξουν τον πρόεδρο που βολεύει τους Ευρωπαίους. Αυτό είναι και λίγο. Είναι και αντιδημοκρατικό. Θρασί και αντιδημοκρατικό, ότι παιδιά θα εκλέξετε αυτόν που βολεύει εμάς. Δηλαδή, ξεχνούν αυτό που λέει στο βασικό, ότι οι Αμερικανοί ψηφίζουν για τον εαυτό τους και όχι για να βολεύσουν την Ευρώπη. Ένα. Δεύτερον, η Ευρώπη έχει όλους τους πόρους και τις δυνατότητες. Σωστό. Δεν έχει την πολιτική βούληση. Αυτό βέβαια
έχει την εξήγηση του. Αφενός, καλό μάθαν, έτσι που τα λέμε τώρα, 7 δεκαετίες να είναι επαναπαυμένοι, διότι μπορεί χώρες όπως η δική μας ή άλλες να επενδύουν πολλά χρήματα, πάνω από το 2% που προβλέπει το ΝΑΤΟ για την άμυνά τους, αλλά είναι και άλλοι οι οποίοι ήταν κλασικοί τζαμπατζίδες. Γερμανοί, οι οποίοι έχουν και τα χρήματα και την βιομηχανία και την τεχνολογία, αλλά είχαν βολευτεί, κάνουν αυτό που κάνουν. Άρα οι Αμερικανοί, ο Τραμπ για την ακρίβεια, είχε δίκιο ότι παιδιά, μπορείτε, κάντε αυτό που σας αναλογεί και μην κλαψουρίζετε. Σε αυτό δεν είχε, και έχει απόλυτο δίκιο, είναι και λίγο ντροπή. Ένα μέγεθος όπως η Ευρώπη να κλαψουρίζει και να φοβάται το ποιος εκλέγει. Ας κάνει αυτά που πρέπει να κάνει. Εδώ βέβαια. Μιλάμε τώρα για 27 κράτη τα οποία είναι σε απόκληση μεταξύ τους. Όταν πάμε στο σκληρό πυρήνα εθνικής κυριαρχίας, εξωτερικής πολιτικής και άμυνας, εκεί τα πράγματα γίνονται δύσκολα. Άλλα συμφέροντα Ισπανοί και προτεραιότητες, άλλα εμείς, άλλα οι Σουηδοί, άλλα οι Ιταλοί. Είναι δύσκολο αυτό. Ναι, αλλά η ασφάλεια είναι κοινή. Σωστό. Και επίσης, και ένας ευρωστρατός νομίζω ότι θα υπερασπίσει συνολικά τα σύνορα της Ευρώπης. Προφανώς και της Ελλάδας. Άντε πες το στους Ισπανούς όμως, οι οποίοι οι Ισπανοί έχουν συμφέροντα με την Τουρκία και όταν αυτό που εμείς αντιλαμβανόμαστε ορθώς ως απειλή, εμείς και η Κύπρος, την Τουρκία, για τους Ισπανούς είναι εταίρος. Σωστά. Μέχρι τώρα η απειλή για την Ελλάδα ήταν η τοπική, αλλά τώρα είναι και ευρύτερη. Δηλαδή από τη στιγμή που έχει συμβεί αυτό με την Ουκρανία και είναι ένας πόλεμος που μάλλον εκτός απρόπτου θα χαθεί, και είναι ένας πόλεμος που θα χαθεί και θα έχει και επιπτώσεις και για την Ευρώπη, γιατί η Ευρώπη πήρε θέση, αλλά δεν την πήρε επαρκώς. Νομίζω ότι πλέον οι κίνδυνοι, και εννοώ κίνδυνοι ασφάλειας, είναι πλέον για όλη την Ευρώπη. Σωστό. Δεν είναι μόνο εμείς που έχουμε ένα τοπικό πρόβλημα, αλλά υπάρχει μια γενικότερη αναταραχή, όπως επίσης θα προκληθεί και μια γενικότερη αναταραχή αν και το ΝΑΤΟ υποβαθμιστεί σε περίπτωση που ο Τραμπ και ο Βάνς τέλος πάντων αλλάξουν την πολιτική, που δεν πιστεύω ότι θα συμβεί αυτό. Είναι δύσκολο, ναι. Δεν πιστεύω να συμβεί αυτό, γιατί οι επιπτώσεις είναι τρομακτικές και για την Αμερική. Αλλά σε κάθε περίπτωση εγώ δεν νομίζω ότι πρέπει να δεχτούμε οποιοδήποτε διακρατικό bullying από κανέναν. Σαν Ευρώπη. Εντάξει, είναι θέμα δικής μας αντίληψης. Τώρα η ιστορία του Ευρωστρατού, έχεις δίκιο, θα πρέπει να υπάρχει ένα σώμα πανευρωπαϊκό, το οποίο μάλιστα να επιχειρεί από κοινού και για λόγους αν θες και εμπειρίας και παρέμβασης και σημαίας. Να κάνουν κοινά γυμνάσια. Και επίσης ήταν τελείως γελία αυτή η πρόταση του Μπορέλ, ότι να κάνουν, λέει, μια μονάδα 5.000 ανδρών, λέει, για άμεση επέμβαση. 5.000 άνδρες δεν θα είναι, δηλαδή... Εντάξει, καλύτερα να μην υπάρχει καθόλου, δηλαδή. Το είπε ως πρόπλασμα προφανώς, αλλά εκεί πρέπει να υπάρχει μια σοβαρή ευρωπαϊκή δύναμη, έτσι, η οποία να λειτουργεί σε όλες τις διαστάσεις, ενώ ξηρά, θάλασσα, αέρα, κυβερνόπολεμο, διάστημα, τα πάντα, σε όλες τις διαστάσεις του πολέμου, που να είναι επιχειρησιακή και για επίδειξη σημαίας και για να παρεμβαίνει και να σφυριλατείται έτσι και μια, ας πούμε, αντίληψη σιγά σιγά. Η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν μπορεί να είναι μόνο συγχώνευση οικονομιών και κοινής αγοράς και όλα αυτά. Το πεπρωμένο της Ευρώπης είναι για μια κοινή στρατηγική. Γιατί άλλωστε αν δεν υπάρξει κοινή στρατηγική, ούτε και τα υπόλοιπα θα ευοδοθούν. Τα οικονομικά δηλαδή και τα υπόλοιπα. Και τα υπόλοιπα θα σοριαστούν. Η ασφάλεια είναι η νούμερο ένα προϋπόθεση για την ανάπτυξη οποιασδήποτε οικονομίας και οποιασδήποτε κοινωνίας και για την ίδια την ύπαρξη. Αυτό δεν πρέπει να υπονομεύεται ποτέ. Και νομίζω όμως ότι γενικά και στην Ευρωπαϊκή Ένωση έχουν αρχίσει και το αντιλαμβάνονται αυτό, και νομίζω ότι στο μέλλον θα έχουμε βήματα προς τη σωστή κατεύθυνση. Χρειάστηκε ένας πόλεμος γι' αυτό και μια εισβολή, έτσι. Για να ξυπνήσουν. Όντως. Αλλά νομίζω ότι κάτι θα γίνει και προς αυτή την κατεύθυνση. Αλλά σε κάθε περίπτωση νομίζω ότι δεν πρέπει για λόγους ηθικούς να δέχονται οι Ευρωπαίοι ηγέτες μειώσεις. Όπως θυμάμαι χαρακτηριστικά τότε με τον Ερντογάν, με το λεγόμενο Sofagate, που έβαλε τη Φορπερλάινεν, η οποία ήταν η νούμερο ένα ηγέτης της Ευρωπαϊκής Ένωσης, την άφησε όρθια για ώρες, τέλος πάντων για κάποια λεπτά. Που ήταν απαράδεκτο αυτό. Απαράδεκτη τακτική, πραγματικά, και που τη δεχτήκαμε ήταν απαράδεκτη. Είναι γιατί εδώ επανερχόμαστε στο αρχικό, στο ότι το κάθε κράτος μέλος ερμηνεύει διαφορετικά το τι συνιστά ευρωπαϊκό συμφέρον. Αυτό αν δεν ενοποιηθεί. Ναι, αλλά υπάρχει πλέον και μια κυβέρνηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η οποία χειρίζεται και κονδύλια που ξεπερνάνε τα 2-3 το χρόνο. Δηλαδή υπάρχουν δυνατότητες, λαμπρό, αυτό θέλω να πω. Μπορεί ο καθένας να λέει τα δικά του σε εθνικό επίπεδο, αλλά πλέον υπάρχει και μια υπερεθνική πραγματικότητα ευρωπαϊκή, η οποία πρέπει να πάρει πρωτοβουλίες και να δώσει αποτελέσματα.
Έτσι δεν είναι? Αυτή τη συζήτηση πάντως εγώ για το θέμα του Ευρωστρατού και γενικότερα της ΚΕΠΑ, της κοινής εξωτερικής πολιτικής ασφάλειας και άμυνας, τη θυμάμαι πάνω από 20 χρόνια. Θυμάμαι μια χαρακτηριστική. Ναι, σωστά. Δηλαδή σέρνεται. Όσο θυμάμαι την εποχή που κάλυπτα και τις συνόδους κορυφής και συνόδους εξωτερικών και άμυνας και κορυφής της Ευρωπαϊκής Ένωσης για πολλά χρόνια, πάνω από 10, ήταν σε κάθε 2 φορές το χρόνο, σε 4 φορές το χρόνο, σε κάθε σύνοδο κορυφής, υπουργών εξωτερικών άμυνας κλπ. Αυτή η συζήτηση ουδέποτε κατέληξε πουθενά. Ποτέ όμως. Ποτέ. Θυμάμαι μια εποχή που υπήρχε και μια αισιοδοξία λίγο μετά όταν υπήρχε μια εφορία ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση θα εξελιχθεί και στον αμυντικό τομέα. Επί Μπούς Προέδρου στις Ηνωμένες Πολιτείες με το Υπουργό Άμυνας τον Ράμσφελντ, όπου πάλι υπήρχε συζήτηση για τον Ευρωστρατό κλπ. Και είχαν πάρει πάνω τους οι Γάλλοι τότε. Και η Ελλάδα συμφωνούσε και σε μια σύνοδο ήταν η κοινή σύνοδος Ευρωπαϊκής Ένωσης Ηνωμένων Πολιτειών. Και είχαν βάλει για να διαχειριστούν λίγο τις τριβές, είχαν βάλει μπροστά τους Βέλγους να κάνουν την πρόταση για Ευρωστρατό και αυτό που η ίδια συζήτηση που γίνεται και σήμερα για ευρωπαϊκή στρατηγική και αμυντική αυτονομία από τότε. Και κατά αυτή την πρόταση οι Βέλγοι. Όπως καταλαβαίνουμε, η υπονόμευση της ιδέας του Ευρωστρατού προέρχεται από την Αμερική. Προφανώς η ύπαρξη ενός Ευρωστρατού ακόμα και σε εμβριώδη μορφή θα είναι μια απευθείας υπονόμευση του ΝΑΤΟ. Έτσι. Εκτός αν λειτουργήσει και δεν είναι ανάγκη να είναι αντικρώμενα, μπορεί να είναι και συμπληρωματικά. Τότε άμα είναι στο ΝΑΤΟ, τότε δεν έχει να κάνει. Όχι, μπορεί να είναι και συμπληρωματικά. Προφανώς θα είναι κάτι ανεξάρτητο. Και προφανώς όσο μικρό και να είναι, θα αποτελεί και υπονόμευση του ΝΑΤΟ. Εντάξει, από τη στιγμή όμως που η δυτική ασφάλεια είναι συλλογική υπόθεση, έτσι, γιατί εδώ που τα λέμε τώρα, ούτε ο ένας μόνος του, ούτε ο άλλος μπορεί να πάρει. Δηλαδή, ούτε οι Αμερικανοί μπορούν χωρίς τους συμμάχους τους, ούτε οι σύμμαχοι χωρίς τους Αμερικανούς να εγγυηθούν συνολικά την συλλογική δυτική ασφάλεια. Γιατί είναι απειλές τέτοιες, είναι τα μεγέθη τέτοια. Δηλαδή, δεν μπορεί κανείς να σταθεί μόνος του πλέον, δυστυχώς. Ούτε οικονομικά, ούτε στρατιωτικά. Είναι και οι απειλές, τις βλέπουμε ποιες είναι, τις ζούμε. Άρα, δεν είναι κακό να υπάρχει ένας αυτόνομος πυλώνας μεν, χωρίς να είναι απαραίτητα ανταγωνιστικός. Θα μπορούσε να είναι και συμπληρωματικός. Δεν λέω απαραίτητα να είναι ατελή υπό. Ναι, αλλά κοίταξε να δεις, ένας Ευρωστρατός δεν θα τραβήξει πόρους. Θα τραβήξει πόρους που οι πόροι αυτοί, εκτός απρόπτου ένα μέρος τους τουλάχιστον, θα πήγαινε στο ΝΑΤΟ. Έτσι δεν είναι? Μοιραία. Μοιραία. Θα είναι. Εγώ πιστεύω ότι ο Ευρωστρατός σίγουρα θα αποτελούσε κάτι σαν ανταγωνιστή. Θα ήταν κάτι σαν ανταγωνιστικό για τον ΝΑΤΟ. Σε κάθε περίπτωση όμως, δεν μπορούμε και εμείς ως Ευρωπαίοι να παραμένουμε απαθείς και να δεχόμαστε ραπίσματα, ηθικά ραπίσματα και να μειώνεται και το κύρος της Ευρωπαϊκής Ένωσης γενικότερα. Δηλαδή πρέπει να αντιληφθούμε ότι πρέπει να παίξουμε και εμείς το ρόλο μας. Σύμφωνα, αλλά μόνοι μας το κάνουμε. Τότε σε αυτή τη σύνοδο που το θυμάμαι που είχε τεθεί το θέμα του Ευρωστρατού, τότε όντως οι Αμερικανοί δεν το ήθελαν. Ήταν επί σκληρής εποχής Μπούς και Ράμσφελντ. Και όταν είχε μπει στη συζήτηση και στα πηγαδάκια ότι είχε κυκλοφορήσει, εμείς το ξέραμε από το κείμενο, ότι οι Βέλγοι ως μπροστινοί θα κατέθεταν την πρόταση για τη δημιουργία Ευρωστρατού. Είχαν συμφωνήσει και άλλοι, και ήταν και Γάλλοι από πίσω και εμείς κλπ. Αλλά είχαν βάλει τους Βέλγους μπροστά. Το είχε μάθει ο Ράμσφελντ, τότε υπουργός άμυνας, και λέει σε ένα πηγαδάκι εκεί πέρα ότι γινόταν συζήτηση. Και λέει, θα κατατεθεί πρόταση για Ευρωστρατό. Του λένε ναι. Λέει, ενδιαφέρον. Ποιος θα το καταθέσει? Λέει, είναι πρόταση των Βέλγων. Και λέει, πολύ ενδιαφέρον. Η σοκολατοποιεί. Θέλω να πω, ήταν πολύ αφιψηλού και απαξιωτικός, αλλά έχει δίκιο σε αυτό. Σίγουρα έχει δίκιο, αλλά απ' την άλλη, όπως σου είπα, δεν νομίζω ότι πρέπει από τη στιγμή που και αυτοί το πάνε έτσι, δηλαδή ότι ουσιαστικά το πάνε κάπως εκβιαστικά σε σχέση με την Ευρώπη, είναι ότι και εμείς δεν πρέπει σε καμία περίπτωση να δεχτούμε εκβιασμούς. Υπάρχουν λύσεις, αυτό θέλω να πω. Μα το πρόβλημα σε εμάς δεν είναι αυτό. Οι Αμερικάνοι κάνουν τη δουλειά τους, εμείς δεν την κάνουμε. Ακριβώς. Οι Αμερικάνοι κάνουν τη δουλειά τους. Εμείς πρέπει να κάνουμε τη δική μας. Και όταν κάνουμε και εμείς τη δική μας δουλειά, θα μπορούμε να μιλάμε. Όταν είσαι επέτης ασφαλείας, όταν παρακαλάς τους Αμερικανούς, γιατί δεν έχεις τις δυνατότητες, και ο άλλος θα σου επιβάλλει, καλά κάνουν. Δηλαδή είναι αυτό που είπες στην αρχή. Ότι έχουμε την απέτηση, οι άλλοι. Και αυτό σημαίνει και με εμάς, έτσι, με την Ελλάδα. Η Ελλάδα, οι Έλληνες, γενικά έχουμε κακομάθει σε αυτό και βγαίνουμε, ας πούμε, και ψέγουμε τον Α ή τον Β, τη μία την άλλη χώρα, γιατί η πολιτική τους ηγεσία
δεν υπερασπίζεται τα ελληνικά συμφέροντα, λες και αυτοί έχουν εκλεγεί για να υπερασπίζονται εμάς. Λες και δεν έχουν τη δικά τους συμφέροντα. Κάνουμε εμείς αυτό που μας αναλογεί να κάνουν και άλλοι αυτό που πρέπει. Συγγνώμη, όταν υπογράφουμε εμείς διακήρυξη φιλίας με την Τουρκία, απαιτούμε μετά από τους άλλους να είναι πιο σκληροί από εμάς. Θα σου πει, συγγνώμη, εσείς δεν υπογράψετε διακήρυξη φιλίας με την Τουρκία. Τι θέλετε από εμάς, να είμαστε πιο σκληροί από εσάς? Δηλαδή να κάνουμε εμείς αυτό που δεν κάνετε εσείς. Την πολιτική της Τουρκίας στην περιοχή την ξέρουμε διαχρονικά έναντι της Ελλάδας. Μόνο η διάλυση της μειονότητας στην Κωνσταντινούπολη, την οποία την έφεραν εις πέρας σε διαδοχικά βήματα επί δεκαετίες, και μόνο αυτή η κίνηση δείχνει και τις προθέσεις της Τουρκίας, αλλά και άμα το δούμε και με όλους τους γειτονές τους έχουν κάνει τα ίδια. Εμείς πρέπει αντίστοιχα να πάρουμε τα μέτρα μας. Παίρνουμε τα μέτρα μας, αλλά εντάξει, υπάρχει σε κάποια ζητήματα υπάρχει και μια ετοπάθεια η οποία φαίνεται. Η οποία φαίνεται. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε πολύ. Τα λέμε και στην πορεία. Ιωάννης Δασκαρόλης, τον ευχαριστούμε πάρα πολύ.